Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος και του Θεού Σοφία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος και του Θεού Σοφία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος και του Θεού Σοφία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται του Θεού Σοφία, του Θεού Γεώργιον, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται του Θεού Σοφία, του Θεού Γεώργιον, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται του Θεού Σοφία, του Θεού Γεώργιον, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή Στεφάνος τον αυτού. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή Στεφάνος τον αυτού. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή Στεφάνος τον αυτού. Έδικας με την κεφαλήν αυτών Στεφάνους πριν το τιμίος, ο ήλιος ο Θεός εγέτοκας αυτήν μακρότητα ημερών. Σοφία, Τους εκκλησίους επιστολής Παύλου του Ανάγνωσου αδελφοί, ευχαριστείτε πάντων υπερπάντων εν ονόματι του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού του Θεού και Πατρί. Υποτασσόμενοι Έλληνες εν τόπο Χριστού, εγγυναίκες της ειδής αγράς μυκοντάς εκτός των Κυρίων, ότι ο άνηρος την κεφαλής γυναικός όλος και ο Χριστός της κεφαλής της Εκκλησίας, και αυτός εστί η σοφή του σώματος, αλλός περί Εκκλησία υποτάσσει του το Χριστού, ούτω και γυναίκες της ειδής αγράς συνεργαντή, οι άλλες αγαπάντας γυναίκας σε αυτόν, καθώς και ο Χριστός εγάπησε την Εκκλησία και αυτόν παρά τα κίνητρα αυτής, είναι αυτήν αγιάσει